Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Είμαι η Χρυσή και σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι της Ελληνικής Αρχαιοαστρονομίας. Στο προηγούμενο βίντεο εξετάσαμε τι έγινε αμέσως μετά το Big Bang, τις πρώτες στιγμές της δημιουργίας, αλλά φτάσαμε και μέχρι τη δημιουργία του δικού μας ηλιακού συστήματος και του πλανήτη Γη. Σήμερα, με βάση αυτές τις θεωρίες, θα αποκωδικοποιήσουμε ένα από τα πιο αρχαία ελληνικά κείμενα, τη Θεογονία του Ησιώδου, που γράφτηκε τον 8ο αιώνα και θεωρείται ότι γράφτηκε αμέσως μετά τα ομηρικά έπι. Παρόλο που υπάρχουν και άλλα αρχαία κείμενα που μιλάνε για τη θεογονία μας και την κοσμογονία μας, η Θεογονία του Ησιώδου είναι ένα επικό ποίημα με 1022 στίχους και θεωρείται το πιο πλήρες, αυτό που μας μιλάει για όλη τη γενεολογία των θεών των αρχαίων Ελλήνων. Τα περισσότερα από αυτά τα αρχαία κείμενα έχουν πολλά κοινά στοιχεία μεταξύ τους, αλλά υπάρχουν όμως και διαφορές. Και πιθανότατα αυτές οι διαφορές οφείλονται στο πότε γράφτηκε το κάθε κείμενο. Για όσους θέλετε να διαβάσετε οι ίδιοι το κείμενο της Θεογονίας, τόσο από τα αρχαία ελληνικά, όσο και από τη μετάφρασή του στα νέα ελληνικά ή ακόμα και στα αγγλικά, στα σχόλια θα σας αφήσω κάποιες διευθύνσεις που μπορείτε να ανατρέξετε. Και είναι πραγματικά ένα μαγικό κείμενο. Ένα κείμενο που ξεκινάει με την επίκληση των μουσών και των θεών. Εμείς όμως στην ανάλυση μας θα την ξεκινήσουμε από το στίχο 116, από εκεί που ξεκινάει και η κοσμογονία. Στην αρχή μας μιλάει για το πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος και έπειτα για τη βασιλεία του ουρανού, του Κρόντου και του Δία. Και έπειτα από την οριστική κυριαρχία του Δία μας μιλάει για τους γάμους του και τα παιδιά που απέκτησε τόσο με θεές όσο και με κοινές θνητές γυναίκες. Για να δούμε λοιπόν πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος με βάση τον Ησίωδο. Στην αρχή προϋπήρχε το χάος. Έπειτα δημιουργήθηκε η γη, τα τάρταρα και ο έρωτας. Έπειτα το χάος γέννησε το έρευος και τη μαύρη νύχτα. Και αυτά τα δύο ενώθηκαν μεταξύ τους και γέννησαν την ημέρα και τον αιθέρα. Και η γη μόνη της, χωρίς να ζευγαρώσει με κάποιον άλλον, γέννησε πρώτα-πρώτα τον ουρανό να την περιβάλλει ολόκληρη. Αλλά γέννησε και τα όρη, τα βουνά και τον πόντο, το πέλαγος. Και έπειτα η γη ζευγάρωσε με τον ουρανό και γέννησε τους 12 τιτάνες, 6 άντρες και 6 γυναίκες και ανάμεσά τους τον Κρόνο και τη Ρέα. Γέννησαν όμως και τους 3 κύκλοπες και τους 3 εκατόγχυρες με τα 100 χέρια και τα 50 κεφάλια. Ο ουρανός, θέλοντας να ανακόψει τη συνεχή δημιουργία της γέας, αποφασίζει να στείλει τα παιδιά της πίσω στα τάρταρα, στα έγκατα της γης. Η γη θύμωσε πάρα πολύ και συμμάχησε με τον τελευταίο της γιο, τον Κρόνο, εναντίον του. Καθώς ο ουρανός κοιμόταν, πήρε ένα δρεπάνι και τον ευνούχησε. Έτσι χωρίζεται οριστικά το πρώτο ζευγάρι της δημιουργίας και από τις σταγόνες του αίματος του που έπεσαν στη γη γεννήθηκαν οι ερηνίες, οι γίγαντες, οι μελιάδες νύμφες και από το σπέρμα το γενετικό του οργάνου που έπεσε στη θάλασσα γεννήθηκε η Αφροδίτη, η ουράνια Αφροδίτη, η πρώτη Αφροδίτη, γιατί στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν δύο, η ουράνια και η γήινη, που δημιουργήθηκε αργότερα από το Δία και τη Διόνη. Και ο Κρόνος γίνεται ζευγάρι με τη Ρέα και αρχίζει να γεννά την πρώτη γενιά των Ολύμπιων θεών. Τη Δήμητρα, την Ήρα, την Εστία, τον Άδη, τον Ποσειδώνα και τελευταίο το Δία. Μέχρι τη γέννηση του Δία, ο Κρόνος κατάπινε τα παιδιά του, γιατί φοβόταν ότι κι αυτός θα χάσει τη βασιλεία από το γιο του, όπως και ο πατέρας του, ο Ουρανός, από τον ίδιο. Και τι έγινε? Η πολύ γνωστή ιστορία ότι όταν η Ρέα γέννησε τον Δία, τον προφύλαξε σε ένα βουνό της Κρήτης και στον Κρόνο έδωσε μία πέτρα φασκιωμένη και αυτός φυσικά την κατάπιε. Όταν ο Δίας μεγάλωσε και ανδρώθηκε, τότε συμμάχησε με τη μητέρα του τη Ρέα εναντίον του Κρόνου. Και αφού κατάφερε να βγάλει και τα αδέρφια του από τα σωθικά του Κρόνου, όλοι μαζί αντιμετώπισαν τους Τιτάνες στις γνωστές μας τιτανομαχίες και τελικά τους νίκησαν κιόλας. Μετά από αυτή τη νίκη, ο Δίας φυλάκισε και τον Κρόνο αλλά και τους υπόλοιπους Τιτάνες στα Τάρταρα.
κάτι που όμως εξόργησε ξανά τη μητέρα του τη Γαία και ξεσήκωσε τους γίγαντες εναντίον του. Οπότε ακολούθησαν οι γνωστές μας γίγαντομαχίες. Και μετά τις γίγαντομαχίες, η Γαία γεννά το τελευταίο της παιδί, το πιο δυνατό απ' όλα, τον Τυφώνα, που μονομαχεί με το Δία. Αλλά ο Δίας στέφθηκε νικητής και έπειτα μοίρασε τα αξιώματα στους υπόλοιπους θεούς. Και το έπος συνεχίζεται με τους γάμους και τους έρωτες του Δία, τόσο με τις θεές όσο και με τις θνητές γυναίκες και τα παιδιά που απέκτησε μαζί τους. Αυτά έγιναν εν συντομία. Πάμε τώρα να δούμε πόσο πολύ ταιριάζουν με τις σύγχρονες απόψεις περί κοσμογονίας. Τόσο στη θεογονία του Ησιώδου, όσο και σε άλλες θεογονίες, και ελληνικές αλλά και άλλων πολιτισμών, φαίνεται ότι το χάος προϋπάρχει. Είναι η πρώτη αδημιούργητη αρχή μέσα από την οποία προέκυψαν όλα. Και έπειτα προέκυψε η γη, τα τάρταρα και ο έρωτας. Χωρίς όμως να μας διευκρινίζει χρονολογική σειρά. Ή αν το ένα προήλθε από το άλλο, αν κάνουμε ακριβή μετάφραση του κειμένου. Και πολλές φορές θα δείτε ότι γράφεται ότι το ένα προέκυψε από το άλλο. Όμως αν οι ίδιοι ανατρέξετε στο αρχαίο κείμενο, θα δείτε ότι πουθενά δεν αναφέρεται κάτι τέτοιο. Άρα προέκυψαν όλα αυτά μέσα από το χάος. Και επειδή αυτό το σημείο είναι πολύ σημαντικό για να αρχίσουμε να αποκωδικοποιούμε την αρχή της δημιουργίας του κόσμου, θα ήθελα να σας διαβάσω την ακριβή μετάφραση από το αρχαίο κείμενο. Στα αλήθεια, πρώτα το χάος έγινε, και ύστερα η πλατίστερνη η γη, η σταθερή πάντοτε έδρα όλων των αθανάτων, που την κορφή κατέχουνε του χιονισμένου Ολύμπου, και τα ζωφώδη τάρταρα στο μοιχό της γης, με τους πλατιούς τους δρόμους. Αλλά και ο έρωτας, που ο πιο ωραίος είναι ανάμεσα στους αθάνατους θεούς, αυτός που παραλύει τα μέλη, και όλων των θεών και ανθρώπων την καρδιά δαμάζει μες στα στήθη και τη συνετή τους θέληση. Και από το χάος έγινε το έρεφος και η μαύρη νύχτα. Και από τη νύχτα πάλι έγιναν ο αιθέρας και η μέρα. Αυτούς τους γέννησε αφού τους συνέλαβε σμίγοντας ερωτικά με το έρευος. Όπως βλέπετε, για τις υπόλοιπες μορφές που γεννήθηκαν εκτός από την πρώτη τριάδα, λέει χαρακτηριστικά πότε γεννήθηκαν και από ποιον. Ενώ για την πρώτη τριάδα δεν λέει τίποτα. Άρα γεννήθηκαν όλα μαζί, προέκυψαν όλα μαζί, σε μια στιγμή. Τι μας λέει λοιπόν η θεωρία της μεγάλης έκρηξης? Ότι ξαφνικά και χωρίς να γνωρίζουμε το λόγο έγινε μια τεράστια έκρηξη στο σύμπαν, όπου μέσα σε απειροελάχιστο χρόνο το σύμπαν άρχισε να διαστέλλεται με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Και τότε δημιουργήθηκαν ο χώρος, ο χρόνος, τα πρωταρχικά άτομα της ύλης και η ακτινοβολία, η ενέργεια. Ενώ σταδιακά άρχισαν και οι δυνάμεις του σύμπαντος η μία μετά την άλλη να αποχωρίζονται μεταξύ τους. Και στην αρχή το σύμπαν ήταν πολύ ζεστό και τα πρωταρχικά άτομα της ύλης συγκρούονταν μεταξύ τους και το φως δεν μπορούσε να ταξιδέψει ελεύθερα. Μέχρι που κάποια στιγμή η θερμοκρασία του σύμπαντος μειώνεται αρκετά. Δημιουργείται το πρώτο ουδέτερο άτομο υδρογόνου και αποχωρίζεται από την ακτινοβολία. Αρχίζουν σταδιακά να δημιουργούνται οι πρώτοι γαλαξίες και έπειτα τα πρώτα αστέρια. Και κάποια στιγμή τα πρώτα αστέρια αρχίζουν να λάμπουν για πρώτη φορά μέσα από τις πυρηνικές αντιδράσεις τους και το σύμπαν γίνεται φωτεινό. Αυτό κι αν είναι μια σημαντική στιγμή για το σύμπαν. Και έπειτα αρχίζουν οι πλανήτες να δημιουργούνται γύρω από τα νέφη που τα περιβάλλουν. Αυτά που πριν από λίγο ξεκίνησα να μοιράζομαι μαζί σας είναι αποκλειστικά δικές μου σκέψεις και δικές μου ιδέες. Και όπως είναι φυσικό, μέσα σε ένα βίντεο ή σε λίγα βίντεο δεν μπορώ να σας αναλύσω ολόκληρο το σκεπτικό μου, με το οποίο έβαλα όλα αυτά τα πράγματα σε μία σειρά. Γι' αυτό ξεκίνησα να γράφω ένα βιβλίο. Και μέσα σε αυτό θα σας τα παρουσιάσω όλα με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Σήμερα θα δούμε μερικά ακόμα πράγματα, όπως θα δούμε και στο επόμενο βίντεο. Αλλά όσοι από εσάς ενδιαφέρεστε να λαμβάνετε ενημερώσεις, μικρά κομμάτια, όπως θα εξελίσσετε αυτό το βιβλίο να δημιουργείτε, στείλτε μου μήνυμα, στείλτε μου προσωπικό μήνυμα, το email σας. Και εγώ θα σας στέλνω αποσπάσματα από αυτό το βιβλίο. Η Γαία, τα τάρταρα και ο έρωτας πιστεύω ότι συμβολίζουν το χώρο, το χρόνο και την ενέργεια που απελευθερώθηκαν αμέσως μετά το Big Bang.
Στη σύγχρονη φυσική μιλάμε για το χώρο-χρόνο. Και ο Ησίωδος μας λέει ότι τα τάρταρα βρίσκονται στο μοιχό της γης, στο εσωτερικό δηλαδή σημείο της γης. Άρα η γαία και τα τάρταρα είναι άρρηκτα συνδεδεμένα μεταξύ τους, όπως είναι ο χώρος και ο χρόνος. Και φτιάχνουν μαζί το χωροχρόνο. Από τους τρεις αυτούς μόνο ο έρωτας δεν γεννάει απογόνους. Γιατί είναι η προσωποποίηση της ίδιας της ενέργειας. Το έπος τον αναφέρει μόνο σε αυτό το σημείο, λέγοντας ότι ο έρωτας είναι ο πιο ωραίος ανάμεσα στους αθάνατους θεούς, αυτός που παραλύει τα μέλη και δαμάζει όλων των θεών και ανθρώπων την καρδιά μες στα στήθη και τη συνετή τους θέληση. Μπορεί να μην τον αναφέρει στη συνέχεια του ποίηματος, αλλά η παρουσία του είναι διάχυτη μέσα σε όλο το έργο, αφού μας παρουσιάζει αναλυτικά τους έρωτες του Δία και τους έρωτες μεταξύ των θεών και των θεών με των ανθρώπων, από τους οποίους προέκυψαν τα παιδιά τους. Είναι δηλαδή η προσωποποίηση της δημιουργικής ενέργειας, της δύναμης του σύμπαντος που σε επίπεδο κοσμογονίας προάγει τη δημιουργία των ουρανίων σωμάτων, των αστέρων και των πλανητών, ενώ σε ανθρώπινο επίπεδο είναι υπεύθυνος για την αναπαραγωγή. Και δικαίως έχει χαρακτηριστεί ως ερωτική έλξη αυτή η δύναμη. Είναι μία έλξη. Ποια έλξη? Η πυρηνική έλξη, η πυρηνική δύναμη. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να φύγουμε για πολύ λίγο από τη θεογονία του Ησιώδου και να πάμε σε ένα ορφικό ύμνο. Στον ορφικό ύμνο για τον έρωτα. Εκεί ο έρωτας χαρακτηρίζεται ως διφυής, με δύο φύσεις δηλαδή. Γιατί και η πυρηνική ενέργεια έχει δύο φύσεις. Έχει την ισχυρή πυρηνική ενέργεια αλλά και την ασθενή πυρηνική ενέργεια. Η ισχυρή πυρηνική κρατάει ενωμένα τα πρωτόνια και τα νετρόνια στον πυρήνα. Στον πυρήνα των ατόμων, στον πυρήνα της ύλης. Όπως ο έρωτας κάνει την καρδιά μας, το εσωτερικό σημείο μας να σκυρτά. Αλλά η ασθενής πυρηνική ενέργεια διασπά τα πρωτόνια και τα νετρόνια στον πυρήνα. Έτσι ακτινοβολούν τα άστρα. Αλλά είναι και η μόνη δύναμη που είναι ικανή να μετουσιώσει τα στοιχεία και από το ένα στοιχείο να προκύψει κάποιο άλλο. Όπως και μετά τον έρωτα, αφού ο άνθρωπος βιώσει τον έρωτα, δεν είναι ποτέ πια ο ίδιος. Μετουσιώνεται, αλλάζει. Τι όμορφοι παραλληλισμοί δεν είναι αυτοί. Και τι ωραία που έχουν περάσει μέσα στο δικό μας πολιτισμό. Γιατί όσο και αν ψάξετε στις θεογονίες των άλλων λαών, δεν υπάρχουν τέτοια λεπτά νοήματα μέσα τους. Ούτε η επιστήμη μπλέκει τόσο όμορφα με τη φιλοσοφία. Και είναι πολύ πιθανόν, αν ο έρωτας συμβολίζει την πυρηνική ενέργεια και οι άλλες δύο μορφές, η γαία και τα τάρταρα που δημιουργήθηκαν μαζί του, να αναπαριστούν τις άλλες δύο γνωστές δυνάμεις σήμερα. Τη βαρυτική δύναμη και την ηλεκτρομαγνητική δύναμη. Και ξανερχόμαστε στο χάος. Το χάος που γέννησε το έρευος και τη μαύρη νύχτα. Και αυτά τα δύο μετά ξαναενώνονται και γεννιέται η μέρα και ο αιθέρας. Έχουν δηλαδή μεταξύ τους δυνάμεις έλξης και δυνάμεις διάσπασης. Εμένα αυτό μου φέρνει στο νου την ορατή και τη σκοτεινή ύλη, που ενώθηκαν αυτές οι δύο μαζί και δεν μπορεί να υπάρξει η μία χωρίς την άλλη. Και για μένα ορατή ύλη είναι το έρευος και σκοτεινή ύλη είναι η μαύρη νύχτα, για την οποία έχει δύο λέξεις που τονίζουν το σκοτεινό μέρος του θέματος. Και η ορατή ύλη είναι τα πρωτόνια, τα νετρόνια, τα ηλεκτρόνια, τα κουάρκ και όλα αυτά που δημιουργήθηκαν αρχικά, ενώ για τη σκοτεινή ύλη δεν γνωρίζουμε τίποτα. Και μπορεί να μου πείτε γιατί την ορατή ύλη την ονομάζει έρευος, αφού είναι ορατή. Ναι, αλλά τότε είμαστε σε μια περίοδο της δημιουργίας του σύμπαντος που το σύμπαν είναι ακόμα αδιαφανές. Η ακτινοβολία προσκρούει πάνω στα ιονισμένα σωματίδια, όπως έχουμε πει στο προηγούμενο βίντεο, και καλό είναι αν δεν το έχετε δει να πάτε να το δείτε πρώτα αυτό και μετά να συνεχίσετε αυτό εδώ το βίντεο.
Προσκρούει λοιπόν η ακτινοβολία πάνω στα ιονισμένα σωματίδια και δεν μπορεί να ταξιδέψει ευθεία. Πάει κάπως έτσι. Άρα το σύμπαν είναι αδιαφανές. Γι' αυτό και το έρευος είναι σκοτεινό. Ενώ έπειτα από το έρευος και τη μαύρη νύχτα γεννιέται η ημέρα και ο αιθέρας. Πότε γεννήθηκε η ημέρα? Η μέρα γεννήθηκε τη στιγμή που έχουμε και τη γέννηση του πρώτου ουδέτερου ατόμου υδρογόνου. Τότε αρχίζει και η ακτινοβολία να ταξιδεύει ελεύθερη. Και το σύμπαν γίνεται διαφανές. Όχι ακόμα φωτεινό, γιατί τα πρώτα άστρα δεν έχουν λάμψει ακόμα, αλλά διαφανές. Το σύμπαν είναι ακόμα πολύ ζεστό. Είναι αυτή η θάλασσα, η γόνιμη θάλασσα, που μέσα υπάρχουν όλα αυτά τα στοιχεία, πρωτόνια, νετρόνια, που κινούνται με απίστευτες ταχύτητες. Αυτή η κατάσταση σήμερα ονομάζεται πλάσμα. Είναι η τέταρτη κατάσταση της ύλης. Δεν έχουμε μόνο την υγρή, τη στερεή και την αέρια. Έχουμε και την κατάσταση του πλάσματος. Οπότε πιθανότατα αυτό το σημείο στο έπος του Ησιώδου μας δίνει αυτό το σημείο στην εξέλιξη του σύμπαντος, όπου έχουμε το σύμπαν διαφανές, το πρώτο ουδέτερο άτομο του υδρογόνου και την ακτινοβολία να ταξιδεύει ελεύθερη. Και αν ανατρέξουμε στην ετυμολογία της λέξης αιθήρ, βρίσκουμε παραπάνω από μία. Είναι πολύ πιθανόν να προέρχεται από το ρήμα έθο, που σημαίνει ανάβω ή λάμπω. Υπό αυτή την έννοια μπορεί να αντιπροσωπεύει αυτή τη στιγμή της δημιουργίας που το σύμπαν γίνεται διαφανές. Ενώ ο Πλάτωνας στον Κρατήλο ετυμολογεί τη λέξη λέγοντας ότι παράγεται από το αΐ θη, που σημαίνει αυτός δηλαδή που κινείται συνεχώς. Και αυτή η εξήγηση ταιριάζει, διότι εκείνη την ίδια χρονική στιγμή που το σύμπαν γίνεται διαφανές, η θερμοκρασία του είναι ακόμα τόσο ισχυρή, που τα πάντα κινούνται με πολύ μεγάλες ταχύτητες. Τίποτα δεν είναι στατικό. Ο Αριστοτέλης το θεωρούσε το πέμπτο στοιχείο της φύσης, μαζί με τη γη, τη φωτιά, το νερό και τον αέρα. Και εγώ νομίζω σήμερα ότι συμβολίζει την τέταρτη κατάσταση της ύλης, μαζί με την υγρή, τη στερεή και την αέρια. Σε αυτό το σημείο είναι επίσης σημαντικό να αναφέρουμε τον ορφικό ύμνο για τον αιθέρα. Και σε αυτό τον ορφικό ύμνο βρίσκουμε μια λεπτομερή και αναπάντεχη περιγραφή του, ότι είναι μέρος των άστρων, του ήλιου, της σελήνης, πανταμάτορ, πυρύπνοος, έναυσμα ζωής σε όλα τα ζωντανά, υψηλόφεγγος, το άριστο στοιχείο του κόσμου, λαμπρό γέννημα, αστροφώτιστος και τέλος σελασφόρος που σημαίνει φεγγοβόλος. Την ιδιότητα του σελασφόρου φέρουν μόνο ο αιθέρας και η φύση. Πόσο πολύ δεν μοιάζει αυτή η περιγραφή με την τέταρτη κατάσταση της ύλης, το πλάσμα, που πλέον ξέρουμε ότι υπάρχει μέσα σε όλα τα αστέρια. Και από τα αστέρια ξεκινάει η ζωή. Και με τις εκρήξεις supernova, τα βαρύτερα στοιχεία που φτιάχνονται μέσα στα αστέρια διασπείρονται και γονιμοποιούν ολόκληρο το σύμπαν. Αλλά και στη γη, χωρίς τον ήλιο δεν θα υπήρχε ζωή. Ο αιθέρας λοιπόν συνδυάζει δύο ετυμολογίες, περισσότερα νοήματα, αλλά μία και μοναδική ουσία, την πνοή της ζωής, τη σπίθα της ζωής. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο στην ελληνική γλώσσα. Και ας ξαναγυρίσουμε στη Γαία, που μετά τη γέννησή της γεννάει τον ουρανό να την περιβάλλει ολόγυρά της. Η προσωποποίηση του ίδιου του χώρου που συνεχίζει και διονγκώνεται. Και τι αναπαριστά αυτός ο ουρανός? Ετυμολογικά, αν κοιτάξουμε τη λέξη, ο Πλάτωνας στον Κρατήλο μας λέει ότι σημαίνει ορό τα άνω, κοιτάζω δηλαδή προς τα πάνω. Υπάρχει όμως άλλη μία λέξη, η λέξη ούρος, που σημαίνει προστάτης, φρουρός. Και από εκεί είναι και ο ούριος άνεμος, ο ευνοϊκός άνεμος. Άρα ο ουρανός φτιάχτηκε για να προστατεύει τη γη. Και αυτό είναι σύμφωνο με τα ακριβή λόγια του Ησιώδου στη Θεογονία, που λέει ότι ο ουρανός φτιάχτηκε για να την κρατά παντοτινά ασφαλή. Και εδώ ίσως θα μπορούσαμε να σκεφτούμε και τις θεωρίες για το πολυσύμπαν,
που μπορεί να μην φτιάχτηκε μόνο μία γη, αλλά πολλές, και η κάθε μία έχει το δικό της ουρανό και τη δική της φυσαλίδα μέσα στην οποία προστατεύεται. Η Γαία, μετά τη γέννηση του ουρανού και πριν ζευγαρώσει μαζί του, γεννά τα όρη και τον πόντο. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Στη σύγχρονη φυσική, ο χωροχρόνος προέκυψε μετά τη Μεγάλη Έκρηξη και από την ηλιγγιώδη διαστολή του σύμπαντος φτάνουν σε εμάς σήμερα τα βαρυτικά κύματα, μία από τις τελευταίες ανακαλύψεις της αστροφυσικής. Γενικά, η διάδοση της ενέργειας γίνεται μέσω των κυμάτων. Παρατηρήστε ότι κάθε κύμα έχει υψηλά και χαμηλά σημεία, που τα ονομάζουμε όροι και κοιλάδες. Και τα όροι είναι ο ίδιος ακριβώς όρος που χρησιμοποιεί και ο Ησίωδος, ο οποίος μας λέει χαρακτηριστικά ότι η Γαία γέννησε και τα όρη τα ψηλά, τις όλο χάρη κατοικίες των θεών νυμφών, που κατοικούνε στα βουνά τα φαραγκώδη. Μα και το πέλαγος το άκαρπο γέννησε, που ορμάει με το κύμα, τον πόντο. Και όλη αυτή η εικόνα με τα όρη και το ορμητικό κύμα, εμένα τουλάχιστον μου φέρνει στο μυαλό τα βαρυτικά κύματα που γεννήθηκαν ταυτόχρονα με τη διαστολή του χωροχρόνου αμέσως μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Ο ουρανός και η γη γέννησαν όλους τους τιτάνες και τους εκατόγχυρες και τους γίγαντες. Και ο ουρανός, θέλοντας να ανακόψει τη δημιουργία της γης, αποφασίζει να στείλει τα παιδιά του στα σπλάχνα της, στα τάρταρα, στα σκοτάδια. Τι μπορεί να συμβολίζει αυτή η εικόνα? Μήπως συμβολίζει τη φάση της δημιουργίας μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, που τα στοιχεία της φύσης, πρωτόνια, νετρόνια, κουάρκ και οτιδήποτε άλλο αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, αλλά δεν έχει ακόμα λάμψει το φως των πρώτων άστρων, γι' αυτό τα πάντα είναι εγκλωβισμένα στο σκοτάδι. Οπότε ναι, μεν οι πυρήνες της ύλης έχουν δημιουργηθεί, αλλά τα πάντα είναι ακόμα φυλακισμένα στο σκοτάδι. Και η στιγμή του ευνοχισμού του ουρανού δηλώνει τον οριστικό διαχωρισμό του πρωταρχικού ζευγαριού της δημιουργίας, αφού πλέον ο ουρανός δεν μπορεί να ζευγαρώσει με τη γη, άρα η πρώτη φάση της δημιουργίας έχει ολοκληρωθεί. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Το γεγονός αυτό έγινε νύχτα, ενώ κοιμόταν ο ουρανός. Μήπως αυτό λοιπόν δηλώνει τη στιγμή της αποδέσμευσης της ακτινοβολίας από την ύλη, που έκτοτε το αρχαίγωνο φως μπορεί να λάμψει και να ταξιδέψει ελεύθερο και φτάνει σε μας σήμερα ως η κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου? Μήπως η Γαία και ο ουρανός συμβολίζουν τόσο το χωροχρόνο, όσο και την ύλη και την ακτινοβολία που τελικά είναι μαζί τους άρρηκτα συνδεδεμένα? Όπως μας δείχνει και η πασίγνωστη συνάρτηση του Αϊνστάιν, ενέργεια ίσον μάζα επί την ταχύτητα του φωτός στο τετράγωνο. Και ο ευνοχισμός του ουρανού συμπίπτει με την αρχή της βασιλείας του Κρόνου. Έχουμε δηλαδή την πρώτη αλλαγή βασιλείας στη δημιουργία. Και είναι η ίδια στιγμή που δημιουργείται το πρώτο ουδέτερο άτομο υδρογόνου και η ακτινοβολία μπορεί να εκπέμψει ελεύθερη στο σύμπαν. Ο Ησίωδος δεν μας μιλάει για μια απόλυτη χρονική ακολουθία. Δεν λέει δηλαδή ότι πρώτα το χάος γέννησε το έρευο στη μαύρη νύχτα και αυτά ενώθηκαν και έφτιαξαν την ημέρα και τον αιθέρα και μετά η γη γέννησε τον ουρανό. Απλά φεύγει από το χάος και ξανά ασχολείται με τη γη. Αυτά έγιναν κάπως παράλληλα. Γιατί πουθενά δεν μας λέει το αντίθετο ή πουθενά δεν μας ορίζει μια άλλη χρονική στιγμή. Οπότε με δύο διαφορετικούς τρόπους φτάνει σε αυτή την κέρια στιγμή της δημιουργίας του σύμπαντος. Τη μετάβαση από τη βασιλεία του ουρανού στη βασιλεία του Κρόνου. Και ο ορφικός ύμνος για τον Κρόνο μας λέει, μας τον χαρακτηρίζει σαν χρόνο. Πριν όμως είδαμε ότι και τα τάρταρα ήταν ο χρόνος. Άρα είναι μια άλλη μορφή χρόνου. Όταν γεννήθηκε ήταν και αυτός στα τάρταρα εγκλωβισμένος μαζί με τα αδέρφια του. Άρα χρόνος υπήρχε, αλλά όχι με την έννοια που τον γνωρίζουμε σήμερα. Μήπως λοιπόν ο Κρόνος είναι μια διαφορετική διάσταση του χρόνου
σε σχέση με τα τάρταρα που προϋπήρχαν και ορίζει τη συγκεκριμένη περίοδο της δημιουργίας, τη στιγμή που σταματάει να ισχύει το πρώτο κβαντικό επίπεδο, που και πάλι με την επιστήμη μας δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε ικανοποιητικά τι συμβαίνει τότε, και είναι η στιγμή που έχουμε την ύλη με πυρήνα, τη δημιουργία του πρώτου ατόμου. Ο χρόνος με μια άλλη μορφή. Και η στιγμή αυτή φέρνει στο μυαλό μου τη στιγμή που ο Γραμματικάκης περιγράφει σαν τη μετάβαση από την προϊστορία του σύμπαντος στην ιστορία του σύμπαντος. Αυτό υπολογίζεται ότι έγινε περίπου 380.000 χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Αλλά όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, ας μην κολλάμε σε αυτές τις ημερομηνίες. Μπορεί η επιστήμη στο μέλλον να τις διαφοροποιήσει. Αλλά ας μείνουμε στη χρονική αλληλουχία των γεγονότων. Και πάλι όμως, μετά την επικράτηση του χρόνου, το σύμπαν παραμένει σκοτεινό. Η ακτινοβολία μπορεί να ταξιδεύει ελεύθερη, αλλά οι πρώτοι ήλιοι, όπως είπαμε, δεν έχουν λάμψει ακόμα. Και έτσι ο Κρόνος συνεχίζει και τρώει τα παιδιά του. Γεννιέται και ο Δίας, τον προφυλάσσει η Ρέα σε μια σπηλιά της Κρήτης, επίσης και αυτό παραπέμπει σε κάτι σκοτεινό, και την ώρα που ενηλικιώνεται και τον αντιμετωπίζει και τον νικάει, τότε είναι που το σύμπαν γίνεται φωτεινό, τότε είναι που έχουμε τη λάμψη των πρώτων αστέρων. Και τότε είναι η δεύτερη μεγάλη αλλαγή στη δημιουργία του σύμπαντος. Αλλαγή στη βασιλεία από τον Κρόνο στο Δία και μια τεράστια αλλαγή στο σύμπαν. Πλέον είναι φωτεινό. Και ο Δίας για μένα γίνεται τώρα η προσωποποίηση του ίδιου του ήλιου. Γι' αυτό έχει και δύο ονόματα. Δίας και Ζεύς. Από το διαιρό και το ενώνω. Γιατί μέσα σε κάθε ήλιο λαμβάνουν χώρα οι πυρηνικές αντιδράσεις, που είναι δύο. Η ισχυρή και η ασθενής. Η ισχυρή που κρατάει ενωμένους στους πυρήνες και η ασθενής που τους διαχωρίζει, που γεννά τα καινούρια, τα βαρύτερα στοιχεία. Και μετά με την έκρηξη του κάθε ήλιου διασπείρονται αυτά τα καινούρια, τα βαριά στοιχεία στα πέρατα του σύμπαντος και γονιμοποιούνται καινούργιοι κόσμοι. Γι' αυτό και ο Δίας έχει τόσες σχέσεις, τόσους γάμους, τόσους έρωτες, τόσα παιδιά. Και αν ανατρέξουμε και πάλι στη θεογονία του Ησιώδου, στο σημείο που μας λέει ότι από τον ουρανό και τη γη, εκτός από τους Τιτάνες, γεννήθηκαν και οι 3 κύκλοπες, οι οποίοι είχαν ένα κυκλικό μάτι και είναι αυτοί που έδωσαν τον κεραυνό στο Δία. Το κυκλικό αυτό μάτι θα μπορούσε να είναι το άτομο. Και στο κέντρο αυτού του ματιού, στον πυρήνα δηλαδή, είναι που εσωκλείονται οι δύο δυνάμεις του Δία. Η ισχυρή και η ασθενής πυρηνική ενέργεια. Και πάμε τώρα να αγγίξουμε και λίγο το θέμα της Ήρας. Και αναρωτιόμουν πάντα από μικρή όταν διάβαζα τη μυθολογία. Γιατί ο Δίας, ο άρχοντας όλων των θεών, παραμένει παντρεμένος με μια γυναίκα αφού δεν είναι ερωτευμένος μαζί της. Και όμως η Ήρα είναι η βασίλισσα του σύμπαντος. Γιατί ο Δίας και η Ήρα μαζί κάνουν τη δημιουργία. Πώς? Η Ήρα είναι αναγραμματισμός της λέξης αήρ. Αέρας δηλαδή. Αλλά αέρας έγινε στα κλασικά χρόνια, με την έννοια που τον γνωρίζουμε σήμερα. Στα ομηρικά χρόνια και στα αρχαϊκά χρόνια είχε την έννοια του νέφους, της ομίχλης. Και γύρω από τα αστέρια δημιουργείται ένα νέφος και μέσα σε αυτό το νέφος δημιουργούνται οι πλανήτες. Δεν μπορεί να υπάρξει γέννηση πλανήτη χωρίς ένα νέφος γύρω από ένα αστέρα. Αυτή είναι η Ήρα. Οι διαδικασίες της αστρογέννησης και της γέννησης των πλανητών γύρω από τα αστέρια δεν μας είναι ακόμα πολύ ξεκάθαρες. Δεν γνωρίζουμε δηλαδή γιατί μέσα σε ένα γαλαξία γεννιούνται κάποιες φορές πολλά αστέρια
και μικρά ή λίγα και μεγάλα. Ή γιατί γύρω από ένα αστέρι δημιουργούνται πολλοί ή λίγοι πλανήτες. Ποια είναι η δύναμη που ελέγχει αυτή τη γέννηση? Αυτή η δύναμη είναι η δύναμη της σύρας. Είναι η ίδια δύναμη που κατέτρεχε τις ερωμένες του Δία αλλά και τα παιδιά του και τους έκανε τη ζωή δύσκολη. Δυσκόλευε τόσο τη γέννησή τους όσο και τη ζωή τους πάνω στη γη, ενώ κάποιες φορές ανέβαιναν και σαν αστερισμοί στον ουρανό. Η Ήρα λοιπόν είναι η ενέργεια που δεν άφηνε όλα τα παιδιά του Δία να γεννηθούν, μονάχα ορισμένα. Όπως ορισμένοι είναι και οι πλανήτες που γεννιόνται σε ένα ηλιακό σύστημα. Και η Ήρα ευθύνεται για τη δημιουργία του γαλαξία μας και όλων των γαλαξιών. Ο Ηρακλής θύλαζε από το στήθος της, αλλά όταν εκείνη ξύπνησε και το αντιλήφθηκε, τραβήχτηκε και το γάλακ της πετάχτηκε στον ουρανό και έφτιαξε αυτό που λέμε γαλαξία. Η Ήρα ήταν υπεύθυνη για τα νέφη αυτά, τα γαλαξιακά νέφη και τα νέφη γύρω από τους ήλιους, όχι για τα νέφη και τον αέρα μέσα στην ατμόσφαιρα της γης. Για τα νέφη αυτά και όλον τον κύκλο του νερού υπεύθυνος είναι ο Ποσειδώνας. Αλλά αυτό θα το δούμε σε ένα άλλο βίντεο. Το τηλεσκόπιο James Webb που απελευθερώθηκε πέρυσι πριν από 1 χρόνο και κάτι στο διάστημα, το 2022, έχει ρίξει φως στη δημιουργία των πλανητών. Η επικρατούσα θεωρία είναι αυτή της προσάυξησης βοτσάλου. Δηλαδή έχουμε πολύ μικρά βότσαλα που στριφογυρίζουν γύρω από έναν ήλιο στις εξωτερικές στιβάδες του και όλο και περισσότερο έρχονται προς τα μέσα. Αυτά τα βότσαλα γύρω-γύρω είναι επικαλυμμένα με πάγο. Όσο πλησιάζουν προς τον ήλιο υπάρχει ένα κρίσιμο σημείο που από εκεί και έπειτα το σύμπαν που τους περιβάλλει γίνεται αρκετά ζεστό και δεν μπορούν πια τα βότσαλα να συνεχίσουν να είναι επικαλυμμένα με πάγο και ο πάγος αυτός λιώνει. Αυτή η γραμμή, αυτό το όριο λέγεται γραμμή χιονιού. Και μαντέψτε, η γραμμή χιονιού στο δικό μας ηλιακό σύστημα κατά την περίοδο της δημιουργίας των πλανητών περνούσε ακριβώς από το σημείο που τότε βρισκόταν ο Δίας. Άρα το νέφος που περιέβαλε το δικό μας τον ήλιο με το σημείο που δημιουργήθηκε ο πλανήτης που μετέπειτα μετονομάστηκε Δίας, κάτι μας δείχνει. Πώς τα ήξεραν όλα αυτά οι αρχαίοι Έλληνες και τα αποτύπωσαν στην κοσμογονία τους? Αυτό είναι μια απάντηση που δεν μπορώ να σας τη δώσω. Δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε τις γνώσεις τους. Μπορούμε όμως να προσεγγίσουμε τα γεγονότα. Και αυτά που έχουν αναπαραστήσει στους ύμνους τους, στους ορφικούς ύμνους, στη θεογονία του Ησιώδου και στις υπόλοιπες θεογονίες, είναι πραγματικά αυτά που ανακαλύπτει η επιστήμη σήμερα. Πώς? Δεν ξέρουμε. Δεν μπορούμε όμως και να εθελοτυφλούμε και να πούμε ότι δεν τα βλέπουμε, ότι δεν είναι έτσι. Η ερμηνεία και ο αποσυμβολισμός των ονομάτων όλων των θεών δεν είναι απλά ένα συναρπαστικό παιχνίδι. Αλλά αν καταφέρουμε να το κάνουμε, πιστεύω θα συμβάλλει στην ανακάλυψη των ίδιων των νόμων του σύμπαντος, των δυνάμεων που επενεργούν σε αυτό και των φυσικών φαινομένων του, όπως αυτά διαχωρίζονται στα 3 επίπεδα της δημιουργίας του κόσμου, όσα είναι και τα ζευγάρια των θεών που κυριάρχησαν, της γης με τον ουρανό, του Κρόνου με τη Ρέα και του Δία με την Ήρα. Και δεν είναι τυχαίο και το γεγονός ότι η Αφροδίτη δεν είναι κόρη της Γαίας και μιλάμε για την ουράνια Αφροδίτη, αλλά είναι κόρη μονάχα του ουρανού, από το σπέρμα του που έπεσε μέσα στη γόνιμη θάλασσα. Και όχι βέβαια τη γη είναι η θάλασσα, αλλά τη θάλασσα που επικρατούσε στο σύμπαν αμέσως μετά τη Μεγάλη Έκρηξη και πριν ο Κρόνος Χρόνος αναλάβει τη βασιλεία. Αυτή σύμφωνα με τον Πλάτωνα είναι η ουράνια Αφροδίτη όπως είπαμε, η αρχαιότερη, ενώ η νεότερη είναι η κόρη του Δία και της Διόνης, την οποία αποκαλούσαν και Πάνδημο Αφροδίτη
και αντιπροσώπευε την υλική της πλευρά. Και είναι πολύ πιθανόν η ουράνια Αφροδίτη να αντιπροσωπεύει μια ποιότητα του σύμπαντος, την τελειότητα. Όπως τέλεια ήταν και αυτή, αλλά και η δημιουργία μας. Είναι τόσα πολλά αυτά που θέλω πραγματικά να μοιραστώ μαζί σας. Ανυπομονώ να ολοκληρώσω αυτό το βιβλίο. Γράψτε μου την άποψή σας για όλα αυτά που ακούσατε στα σχόλια, τις ιδέες σας, ακόμα και κάτι συμπληρωματικό ή ακόμα και κάτι διαφορετικό αν έχετε στο μυαλό σας. Ανυπομονώ να το διαβάσω και ανυπομονώ να το μοιραστείτε με όλη την ομάδα μας. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, για να δούμε την ορφική πλευρά της δημιουργίας, μια μεγάλη αγκαλιά. Να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί είναι μοναδικός μέσα σε ολόκληρο το σύμπαν. Πολλά φιλιά. Γεια σας.